Συνήθως όταν με ρωτάνε πώς πέρασα στις διακοπές μου, απαντάω με ένα απλό «καλά». Η αλήθεια είναι πως δεν μου αρέσει να κλείνω μέσα σε μία λέξη όλα όσα πέρασα, αλλά ούτε είμαι καλός και στο να περιγράφω με λεπτομέρειες. Εκεί που νομίζω πως τα καταφέρνω λίγο καλύτερα, είναι στο να συλλέγω στιγμές και να τις παρουσιάζω μέσα από εικόνες. Αυτές είναι κάποιες στιγμές που συνέλεξα φέτος το καλοκαίρι από τις διακοπές μου. Αυτό μας αρέσει να κάνουμε, να συλλέγουμε στιγμές. Έχουμε πάθος με το να ψάχνουμε αυτό το κάτι που θα μας τραβήξει την προσοχή. Είτε αυτό είναι ένα επιβλητικό τοπίο, είτε ένα μικροσκοπικό φυτό, είτε ακόμα και κάποιο συναίσθημα. Πολλές φορές για να το πετύχουμε αυτό, θα πρέπει να βρισκόμαστε στο κατάλληλο σημείο, την κατάλληλη στιγμή, ανεξάρτητα με το τι καιρό κάνει και πόση ώρα θα πρέπει να περιμένουμε. Αυτό όμως είναι που κάνει όλη αυτή την προσπάθεια τόσο δύσκολη, αλλά και τόσο μαγευτική. Εκείνο όμως που πραγματικά μας γεμίζει περισσότερο, είναι όταν μοιραζόμαστε όλες αυτές τις στιγμές με τον κόσμο. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αποτελούν και αυτοί αναπόσπαστο κομμάτι της ομορφιάς κάθε τόπου, και οφείλουμε να μοιραζόμαστε μαζί τους τις στιγμές μας. Ζούμε σε έναν κόσμο γεμάτο φυσικές ομορφιές, άλλες μικρές και άλλες μεγαλύτερες. Βρίσκονται εκεί και μας φωνάζουν για να τις δούμε. Όταν θα αρχίσουμε να τις βλέπουμε, μόνο τότε θα εκτιμήσουμε και θα αγαπήσουμε τα πάντα γύρω μας. Το ερώτημα είναι, έχουμε τα μάτια μας αρκετά ανοιχτά για να τις παρατηρήσουμε?
Το καλοκαίρι πέρασε και ήρθε το φθινόπωρο. Μία από τις ειδήσεις που μονοπόλησαν το ενδιαφέρον του κόσμου ήταν το σφοδρό χτύπημα της κακοκαιρίας με το όνομα Ιαννός. Το πέρασμά της δημιούργησε μεγάλα προβλήματα σε πολλές περιοχές της Ελλάδας, με μία από αυτές να είναι και ο νομός Καρδίτσας. Εκεί το χτύπημα ήταν ανελαίητο, με καταστροφές ανυπολόγιστης αξίας. Πολλά από τα μέρη που είχαμε επισκεφθεί υπέστησαν μεγάλες ζημιές και κάποια άλλα εξαφανίστηκαν τελείως κάτω από τους τόνους λάσπης. Εκεί που πριν 2 μήνες υπήρχαν καταπράσινες πλαγιές και τις εξερευνούσαμε θαυμάζοντας τη φύση, ξαφνικά, μέσα σε λίγες ώρες μετατράπηκαν σε πλαγιές από πέτρες που έφεραν οι κατολισθήσεις. Η μανία της φύσης είναι τεράστια και μας υπενθυμίζει πως τίποτα δεν πρέπει να έχουμε ως δεδομένο. Όσο μεγάλες κι αν ήταν όμως οι καταστροφές, η θέληση του ανθρώπου και η δύναμη της ψυχής του είναι ακόμα μεγαλύτερες. Γνώρισα κόσμο που αγαπάει πραγματικά τον τόπο του και είμαι σίγουρος πως όλοι μαζί θα τα καταφέρουν να αποκαταστήσουν μεγάλο μέρος των καταστροφών και μάλιστα πολύ σύντομα.